αλήθεια. Όταν τα σπρέις κάνεις αδύναμητες στην πλατεία και καταλαβαίνεις πως δεν υπάρχει εκείνη μια κοινή τέλεια που μπορεί να κουβαλήσει την κάθε σου αμαρτία. Από μικρή ηλικία είσαι μη αποδεκτός στην κοινωνία και από ό,τι φαίνεται η τέχνη μας είναι παρανομία. Βαθιά μέσα από τα σχολεία πηγάζει μια σπάνια ρομαντική αλήθεια και στο τέλος όλοι κυνηγάμε την ευδαιμονία. Δίχως νόημα και αιτία, ανούσια συναισθήματα ανάμεσα στη γέννηση και προς την εντροπή. Αλήθινα κομμάτια μες στην ψεύτικη ιστορία. Είμαστε 3 από τα 4 γαμημένα στοιχεία στο σύμπαν που κυρίαρχος είναι η εγωιστία και κανείς δεν βάζει πάνω από το χρήμα τη φιλία. Πρώτα η δική σου κι ύστερα εσύ, αυτή είναι η συμφωνία. Αλλιώς κατεβάσε το κεφάλι σου και κοίτα με στα αρχίδια. Στα μάτια με κοιτάνε όσοι ταξίζουνε μόνο και δεν αγάπησες κανέναν. Όλα ήταν παραμύθια και από ό,τι φαίνεται όντως είναι πουτάνα η νύχτα. Εγώ δεν γράφω στίχους, γράφω μόνο σκουπίδια. Είναι τόσο χαμηλά που τα μυαλά σας δεν το αγγίζουνε. Να δεις που άμα φύγουν πίσω πολλοί δεν γυρίζουνε στον πόνο και μες στην ειδονή το γάρο φουμάρεις. Τι κι αν ο χρόνος είναι λίγος σου είναι αρκετός για να ρεφάρεις. Καρφώνω τα τσιπά που στο δρόμο και προχωράω. Μου φωνάζουνε φρικάρεις όμως δεν κάνεις βήμα προς τα μπρος. Άλλη μια μέρα που με ευγνώμων να σου μιλάω. Άλλη μια μέρα, άλλη μια γαμημένη ακόμα που κλαίω για σε άλλη μια μίζερη μέρα που είμαι ζωντανός. Βάστα με σφιχτά μέχρι να αντικρίσω το φως. Είναι όλα για το τίποτα, είναι ασκόπα βήματα. Ένα ψευτό γαμίσι με ψευτικά συναισθήματα. Από μάτιος έχει περισσότερα κολλήματα. Δεκαταγές ένα παγκάκι θυμίζουν ποιοι ήμασταν. Μοιραία υπόθηκα, μοιραία χώθηκα και μόνος χαραμίζω το οξυγόνο της ατμόσφαιρας. Φόνος δεν λερώθηκα, ραπ χωρίς πρότυπα. Ήρθε η ώρα σας εμσίδες για να γράψετε αλλιώτικα.